The Greek Tennis Podcast. Λοιπόν, Καλησπέρα σας. καλησπέρα σε ένα ακόμα The Greek Tennis Podcast. Είμαστε πολύ κοντά νομίζω στο τέλος του Australian Open. Δεν έχουν περάσει πολλές μέρες, ίσως περισσότερες από ό,τι περιμέναμε, αλλά όχι τόσο πολλές. Είναι λίγο περίεργο το ξεκίνημα στις 15 Φλεβάρι να λες είμαστε κοντά στο τελείωμα του Australian Open, το οποίο τελείωσε by the way Γενάρη. Εδώ πιο κοντά από ό,τι περίμενα θα έλεγα. Εντάξει. Να πούμε πριν ξεκινήσουμε ότι κάνουμε και μια απόπειρα για καριέρα στο YouTube ταυτόχρονα με καριέρα στο Spotify. Ξέρεις, οι πολλοί followers που ακολουθούν και στέλνουν τα αδειμονικά τους μηνύματα μας ζητήσανε να εμφανιστούμε και στην κάμερα για να δουν περί τίνος πρόκειται. Γιατί... Και είμαστε και ωραίοι τύποι, ρε φίλοι. Είμαστε ωραίοι τύποι, πιστεύω. Δηλαδή, ναι. η κάμερα μας αγαπάει. Μας αγαπάει. Οπότε γενικά είπαμε να δοκιμάσουμε και αυτό, γιατί νομίζω ότι λίγο είναι πιο engaging. Γιατί και εμείς που παρακολουθούμε άλλα podcast και η σειρά στο YouTube έχει ενδιαφέρον να έχει ένα βίντεο. Τέλος πάντων, το κάνουμε πώς θα πάει, ξέρω εγώ, ναι, έτσι. Το κάνουμε πιλωτικά σχετικά. Test trial. Το YouTube channel μας θα είναι νομίζω The Greek Tennis Podcast θα λέγεται. Γιατί είναι Google account το ίδιο. Τέλος πάντων, ναι. Θα το βρούμε στο μέλλον. Αλλά κάπως The Greek Tennis Podcast YouTube θα μας βρείτε. Όταν ανέβει το βίντεο, λέγεται θα ανέβει και το podcast μαζί. Ωραία. Back to our subjects. Μίλα λίγο, πάμε να πάρω το καφέ μου. Τέλεια. Λοιπόν, θα μου λέω με το φανταστικό Σωτήρη. Να θυμίσουμε μόνο ότι ήμασταν στα quarter finals. Είχαμε πει και στις γυναίκες και στους άντρες, το είχαμε αναλύσει μέχρι και το θέμα. Και στις γυναίκες πράγματι, να ξεκινήσουμε από τις γυναίκες που είχαν το ενδιαφέρον έτσι στο πάνω μέρος του quarter, που και εγώ, η Qin Weizheng που ήταν το νούμερο 12 συνταρισμένη, ήταν η μόνη, ας πούμε, σοβαρή εκπρόσωπος των ταινιστριών που είναι στο top 20. Και όντως κατάφερε, έφτασε τελικό, βρήκε την ευκαιρία και την εκμεταλλεύτηκε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι άλλο πράγμα να το λες και άλλο να φτάνεις. Γιατί τελικά η Qin Weizheng εκεί δέχτηκε την πίεση το ότι είμαι η συνταρισμένη που πρέπει να φτάσω στο τελικό, ενώ όλες οι άλλες δεν είχαν καμία πίεση να καταφέρουν κάτι παραπάνω, ήδη είχαν καταφέρει τα πάντα, οπότε παίζανε free. Σωστά. Και ήταν λίγο επικίνδυνο, αλλά τα κατάφερε. Έφτασε τελικό με Σαμπαλένκα. Νομίζω ότι θα συμφωνήσεις ότι ο τελικός των γυναικών ουσιαστικά ήταν. Νομίζω και εσύ μας το έγραψες στο chat. Το λέγαμε, ρε φίλε, ήταν ξεκάθαρο, ναι. Ο ημιτελικός μεταξύ Σαμπαλένκα και Γκοφ. Θες να μας πεις λίγο παραπάνω για αυτό το μάτς? Κοίταξε, η Σαμπαλένκα γενικότερα, εγώ να σου πω την αλήθεια, είχα ίσως slightly favorite την Γκοφ, κυρίως επειδή είχε κερδίσει το US Open και ερχόταν με ένα momentum. Το match ήταν πολύ εντυπωσιακό να το δεις. Πρώτο set πήγε σε tie break 7-2. Παίζαν και δύο super aggressive tennis. Αν με ρωτάς, θα μπορούσε να πάει either way το αποτέλεσμα. Αλλά στα deciding σημεία η Σαμπαλέγκα, ρε παιδί μου, ήταν πιο σοβαρή και φαίνεται ότι το ήθελε λίγο περισσότερο από την Γκοφ. Ίσως μετράει και η εμπειρία της ότι είναι πιο πολλές φορές σε τελικό η Σαμπαλέγκα από την Γκοφ. Καλά, έχει τόσο πολλές περισσότερες, αλλά σίγουρα δύο φορές πιο πολλές έχει φτάσει σε τελικούς. Η Σαμπαλένκα έχει περισσότερη εμπειρία από την Γκοφ σίγουρα σε τελικούς Grand Slam και με τελικούς. Δεν έπαιζε και στην έδρα της η Γκοφ όπως έπαιζε στο US Open, που και αυτό μετράει λίγο. Βέβαια, ρε παιδί μου, ναι, όπως λέγαμε, όντως ήταν σαν τελικός, γιατί έπαιζε το νούμερο 2 με το νούμερο 4 στον ημιτελικό. Ενώ στο άλλο match, ακόμα στον ημιτελικό ήταν top 12. Αντίστοιχα η Ριμπακίνα και η Σφίοντε και είχαν χάσει από πρώτο και δεύτερο γύρο. Σωστά. Δεύτερο και τρίτο γύρο. Λέω και εγώ, ναι. Οπότε, ρε παιδί μου, εντωμεταξύ, με το που τελείωσε αυτό το match, λες ότι κατά πάσα πιθανότητα έχει κατακτήσει και το Grand Slam. Και φάνηκε στο τελικό, δηλαδή είχε μπει πολύ πιο χαλαρή η Σαμπαλέγκα στο παιχνίδι. Ήταν, ας πάω να παίξω πρώτο-δεύτερο γύρο σε ένα τουρνουά. Δεν ήταν καν τελικό. Πολύ αποφασιστική νίκη, πολύ ξεκάθαρη νίκη. Ακριβώς. Η Ζέγκ δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, ξέρω. Ήταν helpless. Ωραίο match με την Γκοφ. Πολύ επιθετικές και οι δύο. Ίσως η Γκοφ θα έπρεπε να ακολουθήσει κάποια άλλη στρατηγική. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η Σαμπαλένκα στα καλά της, που στο Australian Open από το πρώτο match μέχρι το τελευταίο ήταν στα πολύ καλά της. Δεν είχε δηλαδή κάπου κάποια σοβαρή, ας πούμε, να πεις πτώση αποδοτικότητας. Νομίζω δεν έχασε και σετ ή όχι, είχε χάσει σετ. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω πολύ. Αλλά ναι, νομίζω ότι δεν έχασε κι εγώ. Νομίζω το πήρε όλο
Το πρόβλημα συνεχόμενο. Καταρχάς στο δεύτερο γύρο νίκησε 6-0-6-0. Το Double πήρε... bagel, ναι. Double bagel. Λοιπόν, πάντως σε κάθε περίπτωση η Goff νομίζω ότι έπρεπε να αλλάξει στρατηγική της, ειδικά στο δεύτερο σετ, μετά από αυτό που έγινε, γιατί η επιθετικότητα της Σαμπαλένκας είναι αξεπέραστη αυτή τη στιγμή. Δηλαδή μου θύμιζε, δεν θα πω καν, ξέρω εγώ, Μπάρτι στο domination, έτσι, ούτε Σφιόντεκ. Μάλλον πήγαινα προς Williams. Δηλαδή είχε μια δύναμη, έχει δύναμη η Σαμπαλένκα στο χτύπημά της. Και το θέμα πώς παίζει. Ναι, κάθε χτύπημά της ήταν winner. Πώς παίζει με μια Σαμπαλένκα στα καλύτερά της, πώς την αντιμετωπίζεις? Πιο αμυντικά φαντάζομαι, ξέρω εγώ, ή disruptive tennis. Ναι. Με drop shots, ξέρω εγώ, με τέτοια να της χαλάσει το ρυθμό. Η Goff όχι απλά δεν χάλασε ρυθμό, αλλά μπήκε στη διαδικασία της Δελκινστίδας. Ξέρεις, ποιος θα βγει νικητής από ένα aggressive, ας πούμε, παιχνίδι. Ναι. Εντάξει, ένιωσα ότι πρέπει να ξέρει και η Goff ότι η Σαμπαλένκα σε αυτό το παιχνίδι, αν είναι στα καλά της, δεν παλεύεται. Ισχύει. Πρέπει να ξέρει ο καθένας ποιο είναι το όπλο του. Και η Goff δεν είναι το μεγαλύτερο της όπλο το δυνατό παιχνίδι. Έχει disruptive παιχνίδι άμα θέλει. Και πιστεύω ότι έπρεπε να το έχει κάνει πιο πολύ infuse στο συγκεκριμένο match. Αλλά οκ. Ήταν μια ματσάρα. Ήταν ο τελικός μας. Αυτό χαρήκαμε σαν τελικό. Αφού χάσαμε Σφιόντεκ, χάσαμε Ριμπακίνα. Και μάλιστα τις χάσαμε χωρίς να είναι, ας πούμε, από κάποιο παίκτη η οποία είχε ένα απίστευτο momentum που έφτασε μέχρι τον τελικό. Και η Μπλίνκοβα στον επόμενο γύρο έχασε και η Νόσκοβα στον επόμενο γύρο έχασε. Στον παρεπόμενο, επειδή ήταν η Σβιτολίνα, έκανε retire. Αλλά Σωστά. δεν το ζήσαμε. Και η Σαμπαλένκα ακόμα είναι νούμερο 2, δεν έχει περάσει νούμερο 1. Είναι ανέβηκε νούμερο 1. Δεν το θυμάμαι αυτό. Νομίζω ότι θα το λέγανε λίγο στο. Θα το λέγανε ξέρεις, άμα κερδίσει θα Και περάσει. εγώ δεν θυμάμαι να γίνεται νούμερο 1, αλλά για πάτα τι λίγο να το δούμε. Και επίσης, παιδί μου, είδες και μετά καθόλου celebration όπως Σαμπαλένκα. Ναι, τα έσπασε πολύ. Όλο TikTok με χορούς από εδώ από εκεί. Με όλη την ομάδα μαζί, με τέτοιο, είχε πολύ. Με το κυπελάκι, ένα λίγο σάσι, ήταν να το σηκώνει να πανηγύρι. Εν τω μεταξύ μου έχει μείνει. Δεν ξέρω αν έχεις δει καθόλου στο. Να πω τέτοιο ATP Final, WTA. Δεν είναι ακόμα. Είναι νούμερο 2. Νούμερο 2 είναι ακόμα, ναι. Δεν ξέρω αν έχεις δει καθόλου στο Netflix. Που πάλι είχε ένα επεισόδιο, παιδί μου, στο νέο γύρο του στο Breakpoint. Που έλεγε, ρε παιδί μου, πέθανε ο πατέρας νομίζω πριν κάνα χρόνο. Και έλεγε, ρε παιδί μου, πριν πεθάνει δεν είχε σηκώσει Grand Slam. Αυτό, ναι. Και λέγαμε τον πατέρα μου ότι ξέρεις, πρέπει πριν τα 25 να έχω σηκώσει. Στην αρχή έλεγε να έχω σηκώσει ένα τίτλο. Και μετά λέει, και τώρα που πήγε και το δεύτερο λέει a couple of titles. Λέγαμε a couple of titles, το άλλαξε λίγο. Για να φτιάξει τον narrative, ας πούμε. Για να κάθεται ωραία. Αν πάρει και ένα τρίτο, λέει εντάξει. Πρέπει να τριπλώσει πριν τα 25. Ο πατέρας δεν το έλεγε, δεν είναι ότι το έλεγα εγώ. Πάντως μπράβο της γιατί ξέρεις, δείχνει ότι. Εντάξει, motivation δίνει αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, γαμό. Αλλά το θέμα είναι πώς θα τα απεξέλθει, ας πούμε, στα υπόλοιπα Grand Slam. Τι βλέπεις να παίρνει άλλο Grand Slam φέτος? Το αγαπημένο της Slam ποιο είναι? Πού είχε πάει το Australian? Στα hardcourts είναι. Δηλαδή θεωρητικά σε US Open θα την περιμέναμε αντίστοιχα να διεκδικήσει πολλά. Δεν είναι κακή στο home, αλλά έχει πάει καλά στο home, αλλά έχει τη Σφιόντεκ η οποία όσο να είναι το φαβορί στο home πάντοτε. Δεν θα φύγει αυτό. Προφανώς. Και έχει και τη Ριμπάκινα στο Wimbledon. Που εντωμεταξύ η Ριμπάκινα έχει πάρει 2 τίτλους φέτος. Δηλαδή είναι δυνατή, έχει πάρει κάτι μικρό, αλλά έχει πάρει. Όχι απλά του έχει πάρει. Νίκησε τη Σαμπαλένκα σε ένα 250, ένα 500 πριν το Australian Open, στον τελικό. Στο οποίο την έσκησε. Τη διέλυσε, δεν την είδαμε τη Σαμπαλένκα. Και ξαφνικά πήγε στο Australian Open που λέγαμε με τέτοιο φόρμα, ας πούμε, πάει να το κατακτήσει και έχασε δεύτερο γύρο από την Μπλίνκοβα. Που κάνανε βέβαια αυτό το απίστευτο tie break. Γενικά ήταν δύσκολο match, αλλά δεν το περίμενε από τη Ριμπάκινα και μετά φεύγει από το Australian Open με μια πολύ κακή ήττα και πάει και ξανασκώνει τίτλο. Ισχύει. Δηλαδή, το οποίο μας δείχνει παιδί και έκανε την πτώση στο χειρότερο σημείο βέβαια. Μήπως δεν έπρεπε να κάνει. Πολύ πριν δεν παίζω στο μάτς. Πώς το λένε, τουρνουά προθέρμανσης. Μήπως έπρεπε να πάει κατευθείαν στο Australian Open. Μάλλον αυτό. Ναι, πολλοί αυτό κάνουν για να κρατήσουν δύναμη. Τέλος πάντων, σίγουρα η Σαμπαλένκα θα είναι στη διεκδικήτρια των άλλων 3 slams. Σίγουρα, ναι. Plus και τους Ολυμπιακοί αγώνες που έρχονται. Δηλαδή, φέτος η χρονιά έχει πολύ πράγμα. Έχει πολύ τζέτζελο. Να πούμε το Netflix Cares βάρεσε τη Σάκαρη και την Μπεγκούλα. Ναι, η Σάκαρη δεν σταυρώνουν νίκη. Η Σάκαρη γενικότερα θα βρουν νίκη από τη Δύση. Και μετά έχει παίξει άλλα 2 τουρνουά και έχει χάσει πρώτο γύρο. Έτσι. Που ρε φίλε, νομίζω ότι θα είχε ανέβει. Ότι ξέρεις ότι. Δεν ξέρω. Έχασε πρώτο γύρο και στα 2 ήταν.
Μικρά ήταν αυτά. 500 δεν ήταν τόσο μικρά. Όχι, 1000 ήταν το τελευταίο. Τώρα η Ντόχα. Okay. Στην Ντόχα έχασε πρώτο γύρο 1000. Και έφτασε εκτός top 10 για λίγους πόντους βέβαια. Ναι, μετά από 2,5 χρόνια. Και επειδή μπήκε μπροστά της η Καρολίνα Μούκοβα, η οποία είναι πάλι τραυματισμένη και μόνο για 50 πόντους, οπότε είναι πολύ πιθανό να ξαναμπεί. Αλλά νομίζω ήταν ένα ισχυρό πλήγμα για την ίδια μετά από 2,5 χρόνια συνεχόμενα. Που τότε ήταν που έγινε το μπραφ με τη Σάκαρη και βρέθηκε μέσα στο top 10. Έμεινε για 2,5 χρόνια. Νομίζω μεγάλο πλήγμα και ελπίζω να την ταρακουνήσει αυτό ψυχολογικά, γιατί ταρακουνημένη είναι σίγουρα. Το βλέπεις και στο Netflix και παντού, ξέρει πολύ καλά τι συμβαίνει. Έχει baggages ψυχολογικά από τους άπειρους τελικούς που έχει χάσει. Έχει. Αλλά το θέμα είναι να το δούμε κάτι να ταρακουνήσει ψυχολογικά, έτσι ώστε την ώρα την κρίσιμη που είναι να παίξει να αποδίδει. Κάτι εκεί έχει χαλάσει. Ισχύει. Πιστεύω αυτό πάντα το δουλεύει. Το θέμα είναι ότι επειδή πέρυσι έκανε κακή χρονιά, το Πούστερ δεν έχει πολλούς πόντους να διεκδικήσει από πέρυσι, οπότε θα ανέβει πάλι. Δεν ξέρω καν πώς κατάφερε να μείνει top 10 πάλι πια. Ναι, είχε ξεκινήσει σαν top 4, αλλά ξέρεις, ναι. Γιατί είναι λίγο random στο γυναικείο τένις οι παίκτρες, δηλαδή δεν πάνε σταθερά καλά. Ναι, πέρα από τις βασικές Big Four, ας πούμε, πες. Ριμπάκινα, Γκοφ, Σφιόντεκ και Σαμπαλένκα. Οι υπόλοιπες είναι λίγο inconsistent στην απόδοσή τους. Ισχύει. Τι άλλο θέλω να πω. Ο Ζάκα γύρισε. Αυτό ήθελα να πω, ότι ο Σάκα έπαιξε και στο Slam. Νομίζω κέρδισε ένα γύρο ή όχι. Κέρδισε ένα γύρο και έχασε στο δεύτερο. Και τώρα συνεχίζει στους 16. Τώρα στην Ντόχα στο χιλιάρι είναι στους 16. Που δεν είναι καθόλου εύκολο έτσι μετά από τόσα 2 χρόνια. Πόσο ήταν εκτός. Ναι, ρε φίλε, είναι εκτός τουλάχιστον 2 χρόνια. Αλλά προφανώς την ψέχει ταλέντο. Έτσι. Είναι 20... Και έκανε και παιδί ενδιάμεσα, δεν είναι ότι είχε μόνο τραυματισμούς. Σκεφτόμουν, είναι 26 χρονών και την έφερε λίγο σε κακό βέβαια. Την έφερε σε σχέση με τη Σάκαρη, ξέρω εγώ. Πώς έχει καταφέρει σε σχέση με τη Σάκαρη ότι έχει πάρει 2-3 slams. Έχει κάνει διακοπή, έχει κάνει παιδί και έχει επηρεάσει το mental sport issue που έχει επηρεαστεί περισσότερο από τον Ζάκα από οποιονδήποτε άλλο παίκτη. Από οποιοδήποτε άλλο sportsman στον κόσμο. Ισχύει αυτό και είναι μόνο 26. Έχει πάρει και κάτι βραβεία για το mental health. Plus, όταν έγινε γνωστό για το mental health που έβγαλε και στον Netflix νομίζω ένα ντοκιμαντέρ. Αυτό έβγαλε τρελά λεφτά. Τρελά λεφτά, αλλά προφανώς. Γιατί ξέρεις, έγινε λίγο το spotlight. Έγινε τρελό viral. Ναι, έγινε τρελά viral. Δεν είναι ότι το έκανε αυτό λόγο, για κανένα λόγο. Δεν είναι ότι ήθελε τα attention χώρο για να. Εντάξει, αυτό είναι πολύ σχετικό γιατί μου βγάζει ένα στυλάκι ανθρώπου που θέλει να έχει την, πώς να το πω, τη δημοσιότητα. Ναι, ρε, όταν χάνει παρατηρώ ότι γενικά είναι λίγο. Αλλά θυμάσαι. Το θυμικό της είναι περίεργο. Δεν ξέρω, δεν την πολύ συμπαθώ την Οσάκα. Μου βγάζει λίγο ψευτιά. Θυμάσαι όμως πως άρχισε που δεν ήθελε ή δεν μπορούσε να μιλήσει σε συνέντευξεις τύπου. Αυτό σου λέω. Μου φαίνεται λίγο υπερβολή όλο αυτό. Ότι δηλαδή λίγο cry baby. Ναι, εντάξει. Το ακούω λίγο από το στυλ, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν ο πρώτος λόγος που τα έκανε όλα αυτά για να τραβήξει τα φώτα πάνω. Όχι, αλλά θέλω να πω, έγινε λίγο exaggeration η κατάσταση. Ναι. Το οποίο την εξυπηρέτησε και οικονομικά και σε status και στα πάντα. Ναι, okay. Και ξαφνικά έγινε icon. Από εκεί που ήταν απλά tennis player, ξέρω, είναι icon. Αλλά να θυμίσουμε ότι στο Netflix, ας πούμε, υπάρχει ένα πολύ ωραίο βίντεο με τον Mardy Fish. Ο οποίος Mardy Fish είναι ένας παίκτης του 90 μαζί με τον Andy Roddick, που έχουν μείνει μάλιστα στο σπίτι του Andy Roddick, τον φιλοξενούσαν 15 χρόνια. Γενικά είναι πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Όποιος δεν την έχει δει, καλό είναι να μπει στο Netflix να το δει, αν το έχει ακόμα του Mardy Fish. Όχι. Documentary. Και ουσιαστικά ήταν ο πρώτος που έθεσε ζητήματα ψυχολογίας, γενικά σπορτ ψυχολογία, αθλητικής ψυχολογίας, σε μια περίοδο που ήταν τρελό ταμπού, ας πούμε, να πεις ότι γενικά έχω κατάθλιψη. Και ειδικά στο αντρικό τένις, στο γυναικείο, ρε παιδί μου, λες, είναι λίγο πιο open οι γυναίκες το να ακούσουν ότι ξέρεις όλα αυτά. Ενώ άντρας, ειδικά τώρα σε ένα σπορ που θεωρείται ότι πρέπει να είσαι λίγο θηρίο, να λες ότι έμπαινα στο γήπεδο και νιώθω θα πεθάνω, δεν μπορούσα και όλα αυτά, ή ότι δεν έβλεπα τίποτα από το άγχος μου. Εντάξει, δεν είναι και το πιο εύκολο, όντως. Οπότε είναι πιο θαραλέο βήμα, ας πούμε. Σωστό. Και είχε γίνει και 20 χρόνια πίσω, 30. Γι' αυτό λέω ότι αξίζει να τα βλέπεις και αυτά. Ωραία, οπότε ρε παιδί μου, κρατάμε ότι η Σαμπαλένκα ξεκίνησε αυτή πιο δυναμικά από όλες στο γυναικείο τένις, παίρνοντας στο δεύτερο slam τίτλο της. Και πάμε λίγο τώρα στους άντρες. Ναι. Στους άντρες είχαμε σταματήσει πρώτη εβδομάδα αντίστοιχα. Οπότε. Έχουμε quarter finals που είχαμε Djokovic Fritz, πρώτο match. Ας πούμε. Τώρα, εγώ θέλω από εκεί να ξεκινήσω το σχολιασμό, μιας που το πιάνουμε έτσι, γιατί εδώ είχαμε μείνει. Ο Φρίτς, που κέρδισε τον Τζιπά στον προηγούμενο γύρο, που ήταν ένα ωραίο μάτς, έτσι, δυνατό μάτς και παίξαν και δύο καλά. Όπως λέει ο Ανδρέου και high level, έτσι.
Έχεις ακούσει Παπανδρέους. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Και ο Τζόκοβιτς μετά με το Φρίτς, έχω την αίσθηση ότι ο Φρίτς έχει μπει στην νοοτροπία της Τσιπά. Στο ότι ξέρεις, φτάνω μέχρι εκεί που φτάνω και δεν θα κάνω κάτι παραπάνω γι' αυτό. Ισχύει αυτό, ρε φίλε. Βέβαια, λίγο είναι πιο πάνω από Τσιπά πλέον. Σε motivation. Παίζει να είναι λίγο πιο πάνω. Αλλά τους βάζω στην ίδια κατηγορία που κατάλαβες τι λέω, τον έχω πάει εκεί. Είναι και πολύ καλοί, έχουν ταλέντο, αλλά το mindset του είναι ότι υπάρχει ένα όριο. Είμαι καλά εδώ που είμαι, δεν ξέρω. Όχι ακριβώς είμαι καλά εδώ που είμαι, αλλά ότι φέρνει. Νοιάζομαι πολύ, ας πούμε, για το, ξέρω εγώ, για τη φυσική μου κατάσταση, για το να δώσω κάτι παραπάνω σε ένα αγώνα και να τραυματιστώ. Δεν ξέρω πώς πάει, αλλά είναι cool με τη φάση τους, με τα λεφτά που βγάζουν και με τα αποτελέσματα που φέρνουν. Ναι, που ίσως ξέρω εγώ, μαγιά τους. Δεν με χαλάει, να σου πω την αλήθεια. Και ο Τσιπάς έχει με την Παντός είναι προφανές ότι έχει βρει κάτι καινούριο στη ζωή του, ρε παιδί μου. Το οποίο τον ευχαριστεί περισσότερο από το να κερδίζει το. Ξέρεις, να τα δίνει όλα για να κερδίζει, να πάρει το απίστευτο αποτέλεσμα. Και μπορεί να είναι cool με αυτό. Ναι. Και ίσως θα πρέπει να είμαστε και εμείς λίγο πιο cool με αυτό. Ο ίδιος δεν το λέει βέβαια έτσι. Δεν είναι ότι έχει πει κάτι τέτοιο ακριβώς. Είναι πολύ δύσκολο να το πει. Είχε πει σε κάποια δήλωσή του ότι ρε παιδί, υπάρχουν και άλλα πράγματα στο τέννις. Το έχει πει αυτό. Και έχει πει για τον Χολγκερούνε. Ακριβώς. Παρά είναι πορωμένος με το τέννις, πρέπει να ηρεμήσει. Ναι. Και αυτό τα κόρυφλε. Και στην τελική έχει βάλει εκατομμύρια. Είναι top. Έχει φτάσει σε 2 σλάμ τελικούς. Δεν είναι ότι έχει κάνει λίγα πράγματα. Αλλά σου λέει ρε φίλε, εντάξει, δεν χρειάζεται να είμαι αρρωστημένος με το τέννις. Τέλος πάντων, εμείς θα θέλουμε να τα παίρνει και ένα slam τίτλο, οπότε δώσε λίγο κάτι ακόμα, Τζιτζι, δώσε κάτι. Κατάλαβες πάντως, είναι αυτή η συζήτηση του mental health στον αθλητή που βλέπεις ότι δεν νοιάζεται ο κόσμος για την ψυχολογία του αθλητή. Δεν νοιάζει να δει ποιος είναι πραγματικά ο Τσιπάς και αν όλο αυτό που του φορτώνουμε σαν βάρος ότι είναι δυνατόν να χάνεις στον 4ο γύρο του Grand Slam. Ναι, ρε μαλάκα, είναι δυνατόν, ξέρω εγώ. Ποιος νομίζεις ότι είμαι, ο Τζόκοβιτς. Και τέλος πάντων, γιατί πρέπει να είμαι ο Τζόκοβιτς, θα νιώθεις πιο χαρούμενος. Και τον να είσαι ο Τζόκοβιτς στην τελική, το νομίζω το είχαμε συζητήσει μια φορά κάπου. Είναι καλό να είσαι ο Τζόκοβιτς, να είσαι ένας τέτοιος παίκτης ο οποίος είσαι τόσο αρρωστημένος με το να σπάσει κάθε ρεκόρ. Είναι normal αυτό για κάποιον άνθρωπο. Ναι, έχεις παιδιά, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει. Δεν έχει βάλει γιατί ο ίδιος λέει ότι τα παιδιά μου, η οικογένειά μου είναι το νούμερο 1 και αυτό είναι το σημαντικό. Δεν μπορώ να το πιστέψω, ρε φίλε, συγγνώμη. Ένας άνθρωπος που είναι 36 χρονών δεν μπορεί να έχει πάνω τα παιδιά του και στα 36 να προσπαθεί να κάνει και το κάτι παραπάνω. Τη στιγμή που όλοι σε λένε goat, αλλά σκίζεσαι για να κάνεις το κάτι παραπάνω και λες είναι πιο πάνω η οικογένειά σου, όντως. Βασικά σίγουρα δεν είναι. Δηλαδή, ακόμα και ο Ναδάλ αντίστοιχο παράδειγμα, δηλαδή γενικά του έλεγε ότι είχε πάρει τα πάντα για το τέτοιο παιδί μου. Οπότε. Και η ίδια ελπίζει κάποια να σταματήσει αυτό. Ακόμα και τώρα δεν έχει σταματήσει ακριβώς ο Ναδάλ να παίζει τέννις. Όχι. Και έχει παιδί πλέον. Οπότε... Ναι. Οπότε ναι. Τέλος πάντων, δηλαδή αντικειμενικά δεν κάνει και κακά ο Τσιπάς, παιδί μου. Δεν είναι και περίπτωση Κύριου που είναι γιόλο τελείως. Ακριβώς. Επίσης πες μου ένα σχόλιο και για Κύριο, άκουσα καθόλου σχολιασμό σε Eurosport που έκανε. Full και να το πούμε. Νομίζω το είχαμε και την προηγούμενη φορά ότι ο Κύριος έκανε σε αυτό το Australian Open αντί για να παίξει. Επέλεξε να κάνει το σχολιαστή και μάλιστα βγήκε και στην αρένα και έκανε με τον Τζόκοβιτς συνέντευξη στο γήπεδο, ξέρεις, on-court interview μετά από, δεν θυμάμαι ποιο μάτσι ήταν. Ναι. Και ο Τζόκοβιτς λέει ότι ξέρω εγώ γύρναγα και τον έβλεπα από κάτω, ξέρεις, που κάθονται οι σχολιαστές κάτω και του έστειλε φιλιά. Σε κάποια φάση τον έπιασε κάμερα, λίγο τον τζέκαρε και του έκανε έτσι. Τον τζέκαρε και του έστειλε φιλιά, ξέρω εγώ. Δηλαδή εντάξει, οκ. Έφερε αυτό το κομμάτι που πιστεύω το Eurosport ήθελε να φέρει ο Κύριος. Λίγο NBA feeling στο σχολιασμό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή ήταν απολαυστικός και να το βλέπεις. Είχε και σε κάποιες στιγμές είχε και κάμερα που είχε κάμερα. Που λέγανε «Ω Τζέμ, μου καθόταν τα δικά του με το καπελάκι του». Με το καπελάκι ανάποδο και κουνιόταν και έκανε τη φασούλα του. Αλλά και οι σχολιασμοί του, ρε φίλε, ήταν πολύ to the point και παικτικά αλλά και ψυχολογικά. Δηλαδή έδινε πολύ βάση στο τι πιστεύει ότι νιώθει ο παίκτης εκείνη τη στιγμή, ρε παιδί μου, και το πώς θα πάει το μάτς. Και ρε φίλε, ξέρεις τι μ' άρεσε, ότι έφερνε, δηλαδή το πούλησε όπως έπρεπε. Έφερε τη γνώση του από τα μάτς. Δηλαδή έλεγε για ένα παίκτη που έπαιζε εκείνη την ώρα ο ίδιος πώς τον αντιμετώπιζε και τι έκανε. Με Σβέρεβ, έλεγε τι έκανα με τον Σβέρεβ. Εδώ ο Σβέρεβ συνήθως το ρίχνει έξω. Ξέρω εγώ, εξωτερικά το σερβίς και έπρεπε να πάω να το πιάσω γρήγορα και καθόμαι πιο πολύ έξω. Δηλαδή, έλεγε απίστευτα insight. Και θα πούμε και σε λίγο για το τελικό, αλλά στην ουσία, ρε παιδί μου, έβλεπα ακόμα και το Σίνερ που έπαιζε με το Μετβέντεφ και ήταν 2 σετ πίσω. Είπε δηλαδή στο τρίτο σετ με το που άρχισε, λέει ότι παιδιά, βλέπω ότι το μάτς θα γυρίσει και ότι ο Σίνερ έχει πάρει τα πάνω του, έχει χαλαρώσει το παιχνίδι και ότι λέει, βλέπω να πηγαίνει στη μεριά του Σίνερ. Που δεν το λες εύκολα αυτό τώρα σε τέτοια φάση. Αλλά πριν φτάσουμε στο τελικό, να πούμε για τα quarter finals που είχαμε
Ναι, στα quarter finals να πούμε καταρχάς ότι ο Σινέρ πήγαινε. Δεν έχανε σετ, ούτε καν από το Ρούμπλεφ. Ρε παιδί μου, ξέρεις τι, έχω αρχίσει να νιώθω μια ασφάλεια στο Σινέρ. Θα πούμε αργότερα τι γίνεται, αλλά έχω αρχίσει να νιώθω μια ασφάλεια. Δεν είναι ότι ήταν μια πομφόλιγα, ένα τυχαίο γεγονός ότι έφτασε μέχρι τελικό. Το έκανε με πολύ δομημένο τρόπο. Νίκησε πολύ σοβαρούς αντιπάλους, είχε σοβαρό ντρο. Προφανώς. Παντού ήταν έτοιμος. Και να πούμε ότι θεωρητικά ρε παιδί μου και από πέρσι αυτό είναι που είχε το momentum. Έτσι, δηλαδή, ακόμα και με τον Djokovic που παίξει στα semi-finals, τον είχε κερδίσει στα 3 από τα 4 προηγούμενα μάτς. Ακριβώς. Δηλαδή, είχε χάσει μόνο το ATP Finals. Ναι. Ο Ρούμπλεφ είναι σε άλλο σε ένα σλάμ που φτάνει μέχρι τα quarter finals και δεν μπορεί να φτάσει πιο κάτω. Θυμίζει συζήτηση Φρίτσι Τσιπά με τη διαφορά ότι ο Ρούμπλεφ θέλει το παραπάνω, αλλά δεν μπορεί να το κάνει βάσει όπλων που έχει. Γιατί with a few weapons he possesses. Ναι. Εκεί και μαλάκα την πλήρωσε αυτή η μαλακία από Τσιπάς, γιατί από τότε το κατουράρει το κατουράρουν. Αλλά ρε φίλε, δεν ξέρω, έβλεπα τώρα ένα βιντεάκι του Τσιπά και στο. Δεν ξέρω, νομίζω προπόνηση στην Ντόχα. Τι θες να κατεβάσω τέτοιο. Για να βλέπουμε και τα άλλα. Τώρα άλλο quarter finals. Έχει πάει στην Ντόχα μαζί με την Παντόσα που έπαιζε. Είναι στην Ντόχα την προηγούμενη εβδομάδα. Και ρε φίλε, ένα βιντεάκι και έχασε το Ρότερνταμ γι' αυτό. Πήγε Ντόχα για να είναι με την Παντόσα και δεν πήγε καν Ρότερνταμ που πηγαίνει κάθε χρόνο. Ισχύει. Αλλά μάλλον πέρσι δεν έχει πάει καλά γιατί νομίζω ότι δεν θα χάσει βαθμούς πολλούς. Ναι, για να το έκανε προφανώς δεν είχε πάει καλά πέρσι. Και ρε φίλε, ένα βιντεάκι που κάνει προπόνηση στον backhand του και φίλε είναι απολαυστικό, το έχει δει. Το είδα, ναι. Δηλαδή δεν ξέρω, είναι τέχνη. Δηλαδή, το moment που τα πιάνει πάω και στο τέλος κάνει ένα down the line στην ευθεία. Είναι τέχνη. Άρρωστο. Και έχει βελτιώσει και πάρα πολύ τον backhand του. Αυτό είναι αλήθεια. Το δουλεύει πάρα πολύ. Οπότε, εντάξει, το έχουμε ξαναπεί ότι πιστεύω θα ανέβει ο Τσιπάς. Δεν είναι ότι θα μείνει εκεί που ήταν. Αλλά οκ. Έτσι είναι. Ωραία. Χούρκατς Μετβέντεφ, πολύ ωραίο match. Μετβέντεφ μονίμως στα 5 σετ. Ο Μετβέντεφ έκανε τα περισσότερα πεντάσετα σε Grand Slam. Έκανε τον περισσότερο χρόνο παραμονής σε Grand Slam και ήταν στους 5 περισσότερους χρόνους παραμονής σε Grand Slam και είναι ο μόνος από αυτούς τους 5 που δεν σήκωσε το Grand Slam. Σε αυτούς τους 5 χρόνους μέσα να πούμε ότι είναι άλλη μία του Μετβέντεφ. Έχει 2 χρόνους ο Μετβέντεφ στους 5 πιο. Εγώ ρε φίλε, γιατί κάπου άκουσα ότι. Περισσότερες ώρες. Μήπως στο Australian Open έκανε το ρεκόρ. Έκανε το ρεκόρ τώρα. Και είχε και το 2020 με τον Ναδάλ που έχασε πάλι στον τελικό από 2 σετ μπροστά. Australian Open. Ναι. Είχε χάσει από τον Ναδάλ στο Australian Open τελικό πεντάσετο που ήταν 2 σετ μπροστά. Τα μαμ. Και σε αυτά τα 2 runs στον Australian Open είναι τα πιο. Ο παίκτης που έχει χαλάσει περισσότερες ώρες στο court σε τουρνουά. Σβέρεβ Αλκαράθ, Ματσάρα. Ο Σβέρεβ. Δεν το περίμενα αυτό για κανένα λόγο. Ναι, εντάξει, εγώ το περίμενα, να αλήθεια. Γιατί ο Σβέρεβ συγκεκριμένα είναι ψιλοκρύπτονα του Αλκαράθ. Αντί στα H2H. Ναι, εντάξει, θυμάμαι και πριν είχε γυρίσει το πόδι του που ήταν στο. Ναι, τον είχε κερδίσει σχετικά. Τον είχε κερδίσει στο χώμα, στο Ρολάν Γκαρός. Εκεί που δεν το περίμενε κανένας. Ναι, εκεί θεωρούσε τον Αλκαράθ θεό τότε, θυμάσαι. Ναι. Ο Σβέρεβ είναι λίγο κρύπτονα για τον Αλκαράθ. Δεν ξέρω. Το παιχνίδι του τον αποδιοργανώνει. Και ίσως επειδή και ο Σβέρεφ είναι super aggressive και έχει πάρα πολύ ωραίο backhand, ρε φίλε. Έχει πολύ ωραίο backhand. Το backhand είναι πολύ σταθερό. Και επειδή είναι και ψηλός. Έχει καλά runs, έχει καλή άμυνα. Και σερβίς. Και επειδή είναι και ψηλός τα backhand του μπορούν να βρουν πολύ γαμάτες γωνίες και με δύναμη. Οπότε. Ναι, εγώ δεν το περίμενα κυρίως. Δεν ήξερα ότι έχει φτάσει σε τόσο καλό σημείο μετά τον τραυματισμό του που να παίζει στο το peak παιχνίδι του, έτσι. Ναι, έχει επανέλθει πλήρως. Δηλαδή και πάλι στον Netflix που μίλαγε ο Σβέρεφ, έδινε το struggle, είχε ένα επεισόδιο από τραυματισμό και μετά και έδινε το struggle να επιστρέψει. Τον έκανε να δείχνει λίγο Θεό. Και το Μετβέντεφ ο κακός της υπόθεσης. Ισχύει, αυτό το νομίζω το στο podcast, ότι για κάποιο λόγο δεν ξέρω. Ρε φίλε, τουλάχιστον να αναφέρεις ότι υπάρχουν και 2, ξέρω εγώ. Αυτά τα κρύβουν μαλάκα παντού. Είναι τρελό. Και στο ATP δεν ξέρω τι έχει το μπατζανάκι. Δεν ξέρω τι γίνεται με το Σβέρεφ. Όχι, τα ξέρεις πώς πάνε, τα wildcards και όλα αυτά γενικά. Παίζει πολύ ρόλο το να έχεις καλά PR μέσα στο χώρο. Ακραίο. Και γενικά ρε παιδί μου, επειδή ξέρεις, το ρωτάνε πολύ συνέντευξη τύπου μετά για τα δικαστικά του με διάφορες. Και τους δισάρει τρελά. Ναι, κανένας παίκτης δεν έχει πει τίποτα για μένα. Πολύ ατάκ, μαλάκα, ναι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ωραία, επειδή έχουμε λίγο χρόνο. Πάμε λίγο μόνο να δούμε τον τελικό. Θα είναι μικρό αυτό το επεισόδιο. Ναι, Μετβέντεφ Ζβέρεβ, ωραίο μάτς, έχουν μεταξύ τους τρελό beef. Και ήταν τρελό το Μετβέντεφ το πήρε στο τέλος. Και εδώ δεν ένιωσα τόσο το beef μεταξύ τους. Αυτό το μάτς ένιωσα λίγο σαν να ξαναβρήκανε λίγο common grounds, ας πούμε, συνεννόησεις. Ναι. Ωραίο μάτς, πολύ ωραίο μάτς. Πάλι ο Μετβέντεφ στα 5 σετ. Πως Βέρεφ είχε πάρει τα δύο πρώτα να πούμε έτσι. Δηλαδή ήταν τρελό comeback του Μετβέντεφ. Comeback από 2 σετ πίσω για να πάει στον τελικό.
και να χάσει από το Sinner με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή να είναι 2 σετ μπροστά ίδιος και να χάσει στα 5. Πάμε πρώτα όμως να πούμε Sinner Djokovic, που έχει αξία. Ματσάρα. Μου σπάει τα νεύρα ο Ιβανίσεβιτς, ο Γκόραν Ιβανίσεβιτς, ο οποίος βγαίνει και λέει μετά ο Τζόκοβιτς δεν θα το παίρνει αυτό το σλάμ. Δεν πρόκειται να τον νίκαγε. Δεν ήταν καλά ο Νόβακ. Δεν ήταν καλά. Κάποιο μάτσα το είχαν. Απλά το έχασα από το Sinner. Και ο Τζόκοβιτς το είπε μετά ότι δεν έπαιξα το χειρότερο μου μάτς, γιατί τέτοια. Δηλαδή, Ναι, το χειρότερο μου μάτς στην ιστορία μου. Σαν να μην θέλω να δώσω αξία στο αυτό ρε φίλε. Δηλαδή και μετά κλασικό Τζόκοβιτς λέει δεν παίρνω τίποτα από το Sinner σε αυτό που λέω. Αν δεν παίρνει τίποτα, μην το λες ρε μαλάκα. Δηλαδή έλεος. Ναι. Έλεος με αυτό το Τζόκοβιτς πια. Αυτά είναι που κάνει και σε τρελαίνει, ρε φίλε. Ακόμα και αν ισχύει αυτό το πράγμα, μην έρθει να το πει. Ναι. Κράτα το για σένα, ρε φίλε. Εντάξει, τώρα αυτό είναι ένα τεράστιο εγωισμό, οπότε δεν είναι δύσκολο να. Huge ego. Τέλος πάντων, ο Sinner το έσπασε αυτό το ego, μην λέμε πολλά. Μου την έσπασε δηλαδή ο Τζόκοβιτς μετά από αυτό, οπότε χαίρομαι που έχασε. Απλά να πω ότι με τον τρόπο που έπαιζε ο Τζόκοβιτς και ο Sinner είναι τρελό δείγμα τη εμπειρία του Τζόκοβιτς ότι πήρε το τρίτο σετ. Okay. Όποιος δεν το έχει δει το match, αναδεί το τρίτο σετ και να μου πείτε αν πιστεύετε ότι σε οποιοδήποτε άλλο παίκτη ότι θα μπορούσε να κερδίσει αυτό το σετ. Απλά στο τέλος πήρε 2 ωραίους πόντους και κέρδισε. Εκεί που έκανε τρελό struggle για να μείνει. Ναι. By the way, το γήπεδο ήταν με Τζόκοβιτς νομίζω. Ήταν αρκετά προ Τζόκοβιτς. Και προ Sinner. Ναι, μόνο και μόνο φαντάζομαι ότι έχανε λίγο. Απλά δεν ήταν κατά του Τζόκοβιτς όπως θα περίμενες. Και επίσης, φίλε, θα το πω και για το τελικό για το αποτέλεσμα. Μ' αρέσει πολύ ο Sinner γιατί ρε φίλε έχει. Είναι πολύ cool όταν κερδίζει. Δεν είναι ότι ξέρεις, γονατίζει κάτω και κλαίγει τέτοια. Σου λέει: Οκ, δεν τα είχαμε υπολογίσει, έπαιξα έτσι, ωραίο κομπλέ γαμό. Τρελό mindset, φίλε. Έχει mindset legend. Είναι ένα έτσι killer που δεν έχει πολύ συναίσθημα. Δεν είναι ότι το κρατάει το συναίσθημα μέσα του. Ότι δεν πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Ναι, οκ. Γαμό. Δηλαδή ξέρεις. Μην παίρνουν τα μυαλά μου αέρα, χαλαρά. Πάμε, κερδίσαμε τον Τζόκοβιτς. Πάμε να δούμε τον τελικό μας. Απίστευτο mindset και φαίνεται ότι έχει γίνει πολλή δουλειά από πίσω. Ισχύει. Μάλλον για μένα, πολύ καλά έγινε και πήραν οι προπονητές του το Coach of the Year πέρσι. Γιατί συνεχίζει και φαίνεται τη δουλειά που έχουν κάνει. Ισχύει αυτό. Πάμε σε ένα τελικό λοιπόν όπου ο Sinner μπαίνει περιμένοντας να είναι λίγο ξεφουσκωμένος από αυτό που κατάφερε. Στο Australian Open να πούμε ότι ο Τζόκοβιτς είχε να χάσει 10 χρόνια. Ναι. Το 2013, ξέρω, 2014 έχει να χάσει. Τεράστιο. Συνεχόμενα μάτς, ξέρω εγώ, 50 μάτς είχε να χάσει. Οπότε εντάξει, όσο να είναι ξεφουσκώνεις λίγο. Ξεφουσκώνεις με την έννοια ότι ξέρεις τι, αυτό που κάνει είναι απίστευτο. Ναι, κλασικό αυτό. Είναι ήδη huge αυτό που έκανα, οπότε μεταπέφτει λίγο σε απόδοση. Ο Medvedev το εκμεταλλεύεται και κάνει κάτι απίστευτο. Κλασικά ο Medvedev τον λατρεύουμε για το σκακίστα που είναι. Πλάστα να πούμε ότι έχει πολύ μεγαλύτερη εμπειρία σε τελικό Grand Slam, ενώ είναι ο πρώτος τελικός, έτσι δεν ξαναπάει. Και ο Medvedev, φίλε, δεν κολώνει μέχρι και μέσα στο match, μέχρι και σε τέτοιες υπόστασεις match να αλλάξει όλο το παιχνίδι. Μόνο και μόνο για να κερδίσει. Και αυτό ακριβώς έκανε. Ξεκινάει το match και ο Medvedev το βλέπουμε αντί για να στέκεται 10 μέτρα πίσω από τον έχουμε συνηθίσει, να στέκεται κοντά στην baseline. Στο return. Και λες τι γίνεται. Παίζει πάρα πολύ επιθετικό τένις. Τι γίνεται. Πού είναι ο αμυντικός Medvedev. Ναι, όντως full attack και του βγαίνουν όλα μαλάκα. Δηλαδή αυτό είναι το πισιακό. Τρελό. 6-3 στα πρώτα 2 σετ και ο Sinner να είναι χαμένος, να μην ξέρει πώς να αντιδράσει σε αυτό. Έλα να δεις όμως που ο Medvedev έχει 5 άσετα, άλλα 4-5 άσετα και είναι πτώμα. Σωστά. Αυτό πιστεύεις έπαιξε το πάρα πολύ. Αν έπαιρνε το τρίτο σετ θα κλείνε. Αλλιώς ήταν πολύ δύσκολο να το γυρίσει. Γιατί μετά ο Sinner κατάφερε και εκμεταλλεύτηκε την κούραση του Medvedev, γιατί ο Sinner τα πήρε όλα 3 σετ πέρα από τον Djokovic που έχασε ένα σετ. Είχε πάρα πολύ λίγες ώρες στο court. Και εκμεταλλεύτηκε αυτό και σου λέει έτσι είσαι. Πάμε αμυντικό τένις, χαλαρό και σε τραβάω πίσω. Εκεί ο Medvedev βλέπει ότι πέφτει η απόδοσή του. Καταλαβαίνει ότι δεν αντέχω άλλο αυτό το format που εγώ επέλεξα για τον εαυτό μου και ξαναγυρνάει στα 10 μέτρα στο return. Και λέει: OK, κατάφερα να πάρω 2 σετ έτσι. Πάω να παίξω το παιχνίδι μου. Ρε φίλε, ένα σετ θα το πάρω. Στο παιχνίδι μου. Που το ξέρω το παιχνίδι μου. Σωστά. Αλλά ήταν πολύ κουρασμένος για να το κάνει. Και ο Sinner έχει το baseline hitting. Πιστεύω ότι. Γουστάρει τα μεγάλα rallies. Ήταν ένα συνδυασμός ότι ο Medvedev όντως κουράστηκε. Δεν είναι ότι έπαιξε άσχημα, αλλά έφυγε από τον God mode που ήταν πριν, ρε παιδί μου, στα 2 πρώτα σετ. Και ο Sinner σου λέει. Άλλαξε και το παιχνίδι του, Σωτήρη. Εννοείς, άλλαξε το παιχνίδι του στο τρίτο σετ. Ναι, ξαναγύρισε στο κλασικό Medvedev παιχνίδι. Και ο Sinner, παιδί μου, πώς να πω, έβαλε ένα κλικ πιο πάνω και σου λέει: δεν γίνεται τώρα να έχω κάνει τόσο τρελή πορεία για να το χάσω με κάτω τα χέρια 3-0. Και χαλάρωσε λίγο, δηλαδή, αν το δει στο flow του, όντως ήταν λίγο πιο μαγκωμένο στα 2 πρώτα σετ. Πέρα από το πώς έπαιξε ο Medvedev, ενώ λίγο χαλάρωσε και ήταν και το ξεφούσκωμα, λίγο πιο aggressive.
Και ναι, πιστεύω. Και η αμηχανία τότε αντιμετωπίζω κάτι που δεν το περίμενα. Σωστά. Ναι, Παίζω άλλο παίκτη. Ναι, είχε μείνει άγαλμα ο Σίνερ. Δεν το έχει ξανακάνει με τη Βεντεφ αυτό, ρε. Δεν το έχει ξανακάνει ποτέ. Να παίξει τόσο επιθετικά και τόσο κοντά. Εγώ τρελάθηκα μαζί. Δηλαδή τον λατρεύω, πώς να σου πω. Μου δίνει ένα aspect του τέννις που δεν το έχει κανένα άλλο. Ναι, μα ήταν το μεγάλο underdog στο τελικό και λες μαλάκα πάνω το παίρνει 3-0 το παίρνει. Πάνε να κάνει Ακριβώς, ακριβώς. Είναι απίστευτος παίκτης, φίλε. Εν τω μεταξύ είχε κάνει και ένα βιντεάκι τώρα, δεν ξέρω που σε ένα από τα μάστο, δεν θυμάσαι ποιο ήταν στο Australian Open, που μετά ο ξέρεις που κάνει το on-court interview εξηγούσε. Για το Χούρκατς λες. Όχι, δεν ξέρω για το Χούρκατς. Εξηγούσε πώς υποδέχεται τα σερβίς πίσω-πίσω. Με το Χούρκατς ήταν αυτό. Πριν παίξει με το Χούρκατς, τους λέει ότι εγώ πηγαίνω πίσω-πίσω. Και του λένε, μα καλά, σε ένα παίκτη που κάνει πολύ ψηλό σερβίς δεν πρέπει να πας μπροστά. Του λέω, όχι, εγώ πάντα πίσω κάθομαι. Ναι, και μετά στο Χούρκατς καθόταν μπροστά και του λένε, μα γιατί το έκανες. Και λέει, άμα σας το έλεγα από πριν, δεν θα είχα ενδιασμό όταν με ρωτήσατε. Πέρα από αυτό, εξηγούσε για ποιο λόγο είναι από τους λίγους που κάθεται τόσο πίσω, πάει τέρμα πίσω και λέει ότι άρχισε να παίζουν πολλούς παίκτες που παίζουν δυνατά και είδα ότι δεν μπορούσα να τους αντιμετωπίσω μπροστά και σιγά σιγά πήγαινε όλο και πιο πίσω μέχρι που τερμάτισα και λέει ότι με βολεύει στον τρόπο παιχνιδιού μου γιατί όσο πιο πίσω πάω, την μπάλα η μπάλα κατεβαίνει, οπότε την υποδέχομαι σαν να μην είναι σαν να είναι κανονικό ρε παιδί μου. Σαν ένα κανονικό χτύπημα. Ναι, απλά και πρέπει να τα σκέφτεσαι. Είσαι πολύ πίσω, έχεις πρόβλημα με το serve and volley, έχεις πρόβλημα στο drop shot. Ναι, okay. Έχει απίστευτα τρεξίματα όμως. Και αυτό λέει ότι δουλεύω full στην προπόνηση να τρέχω μπροστά για να προλαβαίνω τα drop shot. Δηλαδή λέει πρέπει να είναι perfect το drop shot για να το προλάβω. Τέλος πάντων. Ωραία. Σούπερ, οπότε έρχονται μεγάλα τουρνουά, έρχονται χιλιάρια στην επόμενη εβδομάδα. Έχουμε Ντόχα και στις γυναίκες έχουμε Ρότερνταμ. Και νομίζω θα καλύψουμε σε 2 εβδομάδες, δηλαδή που θα έχει ξεκινήσει και το επόμενο χιλιάρι. Που θα είναι και Τσίτσι μέσα. Να πούμε Davis Cup, πήγαμε λίγο στα Λιώσια που παίζαμε με Ρουμανία. Παίζαμε με Ρουμανία. Παίξαμε πολύ καλά. Ψιλοάγνωστοι παίκτες, δεν υπήρχε κάποιος top παίκτης στη Ρουμανία. Εντάξει, ο Τσιπάς πήρε το δικό του παιχνίδι. By πήραμε και εδώ πέρα πήρε και ένα αυτόγραφο. Τον βρήκα μέσα στο Max με τον πατέρα του στο story. Όχι, για πες. Ψάχναμε να. Φαίνεται στην κάμερα, τέλος πάντων. Ψάχναμε να βρούμε ρε παιδί μου τον Τσιπά για να πάρω αυτόγραφο και κατεβαίνουμε κάτι πόρτες από το γήπεδο και βρεθήκαμε στο πάρκινγκ της ομάδας. Ήταν όλοι παίκτες στη σειρά και δεν βλέπαμε Τσιπά και βλέπω ένα λευκό Τέσλα και ήταν μέσα ο πατέρας με τον Τσιπά. Και κάνω στον πατέρα του, είχε καλά γιατί με τον Τσιπά και μου λέει έλα. Και άνοιξε την πόρτα του Τσιπά, του δίνω την παλίτσα, υπογράφει. Τελείω. Ναι, θεούλης. Και του είπες προφανώς ότι είμαι ο Σωτήρης από το Tennis Podcast. Δεν του είπα, ξέρεις τι, εκεί πρέπει να είχαμε καρτούλα πως να την δίνω έτσι. Ναι, ισχύει. Τέλος πάντων, αλλά παίξαν πολύ καλά και ο Σκορίλας. Όχι, ο Θάνος. Ο Θάνος. Πώς είναι το επώνυμο? Αλέξανδρος Θάνος, πώς είναι? Α, ναι, ρε, ο Θάνος Αριστοτέλης. Θάνος Αριστοτέλης, μπράβο, Αριστοτέλης Θάνος. Ο οποίος κέρδισε το δικό του μάτσι που ήταν μεγάλη μαγκιά γιατί ήταν τεράστια διαφορά. Ήταν 1000 θέσεις διαφορά πάνω κάτω, ξέρω εγώ. 1000 θέσεις διαφορά πραγματικά. Ο νούμερο 250, ο νούμερο 1250. Και έχοντας χάσει το πρώτο σετ. Και έχοντας χάσει το πρώτο, με ανατροπή. Ο Στάζης δεν το πίστευε και έφυγε και λέει. Ισχύει. Δεν το πιστεύω, ρε, ξεκάθαρα. Αλλά όντως προφανώς βοήθησε ο κόσμος έτσι για να το γυρίσει. Νομίζω πώς είναι 21 χρονών, είναι σχετικά μικρός. Ναι. Έπαιζε πολύ καλό τένις, φίλε. Τώρα δεν ξέρω πώς θα καταφέρουν να κάνουν κάποιο step up, να παίξουν πιο πάνω. Πρέπει να δοθούν και δυνατότητες, ρε. Και θα ήταν ωραίο να έχουμε ένα 250 στην Ελλάδα. Ισχύει. Γιατί θα παίρνουν wildcards αυτά τα παιδιά. Και. Εντάξει, ο Σακλαρίδης είναι που λίγο προσπαθεί να μπει στο ATP, αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο. Πάλι Davis Cup έλειπε ο Σακλαρίδης, να το πούμε. Ναι, ρε, κλασικά. Ρε, είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή είναι ελληνικό πρωτότυπο. Έτσι. Επειδή το ρώτησαν βέβαια φέτος, είπε νομίζω ο Χατζηνικολάου που είναι ο first coach ότι του λέμε να έρχεται. Το πιστεύω. Απλά πλέον υπάρχει beef. Υπάρχει beef, ναι, τώρα δεν νομίζω αν θέλει και να προτιμά να παίξει το ITF του στην. Ξέρω που παίζει στη Μόσχα, whatever. Ναι, ρε, γιατί πρέπει να πούμε ότι είναι ξεκάθαρα πλέον εδρεωμένος δεύτερος Έλληνας τενίστας. Μετά τον Τσιπά. Ναι. Είναι δρεωμένος, είναι στο νούμερο 450-500, τι είναι. Είναι κάπου εκεί, ρε φίλε, και προφανώς σε σχέση με το δεύτερο έχει μεγάλο gap. Νούμερο 1 στην ITF. Πρόεδρος του Συμβουλίου της ITF. Προπονείται με Τζόκοβιτς, είναι practice partner με Τζόκοβιτς. Ναι, με Medvedev, αράζει στα box τους. Είναι κρίμα να μην τον προμοτάρουμε κι εμείς, να προμοτάρετε μόνος του για πάρτι του. Ισχύει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα τα δούμε κι αυτά. Όλα την επόμενη φορά. Το κλείνουμε εδώ. Follow, τι κάνουμε στο YouTube όταν ανέβει, subscribe, αλλά και στο Spotify, νομίζω έχει follow και τέτοια. Έχει follow στο Spotify, μπορεί να κατεβάσεις και τα επεισόδια για να τα ακούσει εκτός ίντερνετ.
Μπορείς να κάνεις σχολιασμό στο rate στο Spotify. Το θέλουμε για όποιον θέλει να αξιολογήσει και να μας κάνει rate. Και βλέπουμε πώς θα πάει και το πλέον YouTube. αφού φτιάχνουμε. Ναι, ίσως ανεβάστε, ρε φίλε. Μετά έχουμε και Facebook και Instagram. Μπορεί και εκεί να μας παρακολουθούν για τα νέα που ανεβάζουμε που και που κάποια νέα έτσι από το ταινιστικό κόσμο. Ισχύει. Και ίσως στο YouTube να ανεβάσω και τα προηγούμενα επεισόδια μας κάπως και τελείως απλά να υπάρχουν σαν ηχητικά, ξέρω εγώ, να υπάρχουν και εκεί πέρα, ξέρω. Ίσως τη σεζόν αυτή. Δεν είναι υπερβολή να ανεβάσουμε. Εντάξει, ναι, whatever, θα το δούμε. Λοιπόν, αυτά γιατί πρέπει να δουλέψουμε για λίγο. Κουκουκού. Bye bye.